Είχα τη μεγάλη ευλογία να γνωρίσω από κοντά τον Άγιο Πορφύριο. Υπηρετούσα στο Ιπποκράτειο νοσοκομείο ως προϊσταμένη και αρρώστησα. Έπαθα πάρεση του προσωπικού. Είχε στραβώσει το στόμα μου, δεν μπορούσα τροφή να καταπιώ και το νερό που έπινα χυνόταν από εδώ. Και το σπουδαιότερο ήταν ότι δεν μπορούσα να ομιλήσω, ψεύδιζα. Και αυτό που με ανησυχούσε πολύ ήταν ότι, και στεναχωριόμουν, ότι δεν μπορούσα να ψάλω. Ήμουν ιεροψάλτρια και έψελνα στο κλεισάκι του νοσοκομείου. Η αδελφή μου με συμβούλευσε και μου είπε να πάω να γνωρίσω τον Άγιο Πορφύριο που είναι στο Μήλεση. Να πάρεις την ευχή του, μου λέει. Έτσι λοιπόν το αποφάσισα κι εγώ και είπα ας πάω να γνωρίσω αυτόν τον Άγιο άνθρωπο. Οι γιατροί στο Ιπποκράτειο δεν μπορούσαν να μου κάνουν τίποτα. Με είχαν αποκλείσει τελείως. Οι οτορινολαριγκολόγοι μου είπανε ότι δεν γίνεται τίποτα. Σηκώσανε τα χέρια ψηλά. Με στεναχώρια μεγάλη ξεκίνησα εκείνη την ημέρα που είχα ρεπό από το Ιπποκράτειο και ξένιαστη ξεκίνησα να πάω στο Μήλεση. Όταν έφτασα στο κελάκι του Αγίου, περίμενα τη σειρά μου και μόλις ήρθε η σειρά μου μπήκα μέσα στο κελάκι του, τον είδα γεμάτος χάρη και ευλογία. Πήρα την ευχή του, του φίλησα το χέρι, με πολύ στοργή και αγάπη με υποδέχτηκε και πραγματικά με γέμισε αγαλίαση. Αρχίσαμε να κουβεντιάζουμε, μιλούσαμε και καθώς μιλούσαμε ακούμπησα το χέρι μου πάνω στην κουβέρτα του όπως ήταν ξαπλωμένος. Και μου λέει, μη μ' ακουμπάς, πονάω πολύ. Όπως στεναχωρέθηκε εκείνη τη στιγμή, τόσο πολύ υπέφερε ένας Άγιος άνθρωπος. Πολύ τον λυπήθηκα. Είπαμε πολλά πράγματα εκείνη την ημέρα. Συζητήσαμε, μου διάβασε την ευχή, γονάτισα κοντά του, με ευλόγησε. Του είπα όλα μου τα προβλήματα. Πραγματικά πετούσα από τη χαρά μου. Μια αγαλίαση γέμισε την ψυχή μου. Στο τέλος είπα και το πρόβλημά μου. Του λέω ένα πρόβλημα υγείας. Και αυτό με στεναχωρεί πολύ. Του το εξήγησε με το στόμα μου και μου είπε και του είπα ότι με στεναχωρεί πολύ το ότι δεν μπορώ να ψάλω στο κλεισάκι του νοσοκομείου. Και αυτό δεν μπορώ να το υποφέρω. Θέλω να ψάλω, είναι η αδυναμία μου, χαίρομαι πολύ να ψέλνω. Και μου λέει σοβαρά, με συγχωρείτε. Σήκωσε το χεράκι του, το έβαλε στο στόμα μου, τα δαχτυλάκια του γύρω από τα χείλη μου, να έτσι, και μου λέει, σφύριξε. Να σφυρίξω? Εγώ δεν ήξερα να σφυρίζω. Ο πατέρας μου μας έλεγε από μικρά παιδιά, μόνο τα αγόρια σφυρίζουν, τα κορίτσια όχι, δεν είναι σωστό. Και δεν ήξερα. Τέλος πάντων, τι να κάνω, σφύριξα. Βγήκε ένας ήχος και μου λέει, εντάξει, είσαι εντάξει, έγινες καλά, δεν έχεις τίποτα. Περίεργο, αλλά αφού μου το είπε, δεν είπα τίποτα. Ούτε ευχαριστώ δεν πρόλαβα να του πω. Δεν το σκέφτηκα, δεν το συνειδητοποίησα ότι είμαι καλά τώρα αυτή τη στιγμή. Δεν το περίμενα. Κουβεντιάσαμε, μου είπε και άλλα πράγματα, τον ευχαρίστησα και αφού μου έλεγε όταν προσεύχεσαι να τον αγαπάς το Θεό, να τον νιώθεις ότι είναι απέναντί σου, ότι σε βλέπει, ότι σε ακούει, ότι είναι δικός σου ο Θεός και να του λες μία λέξη, όχι φρουφρού να τελειώνεις και να τη νιώθεις μία λέξη. Δόξαση το δείξαντι το φως. Να γεμίζει την ψυχή σου μία λέξη. Και άλλες φορές πάλι έλεγε σε άλλους και μου το λέγανε ότι το χάρισμα που μου έδωσε ο Θεός είναι πολύ μεγάλο και για να το κρατήσω βάζω μεγάλο αγώνα. Με δόντια και με νύχια το κρατάω. Αν υπερηφανευτώ, το έχασα. Μου το πήρε ο Θεός. Το κρατάω με πολύ ταπείνωση. Κάτω τον εαυτό μου βάζω για να μην χάσω το χάρισμα. Και αυτό το χάρισμα το είχε για να βοηθάει εμάς τους ανθρώπους, όχι για τον εαυτό του. Γιατί ο Άγιος είναι γεμάτος αγάπη. Όλοι οι Άγιοι, αλλά ο Άγιος Πορφύριος περισσότερο από όλους. Γεμάτος αγάπη. Ο πόνος του κάθε ανθρώπου ήταν πρώτα δικός του πόνος. Τον ένιωθε, τον πονούσε τον άνθρωπο και προσπαθούσε να τον βοηθήσει να γίνει πάλι χαρούμενος, να γίνει πάλι παιδί του Θεού με χαρά και με ευλογία και με ειρήνη. Τον ευχαρίστησα, μου γέμισε την ψυχή μου και έφυγα πετώντας από τη χαρά μου. Αλλά ξέχασα ούτε ένα ευχαριστώ να του πω. Μα δεν το περίμενα εγώ ότι κάτι είχε συμβεί, ότι έγινα καλά.
και έφυγα. Φτάνω στο δρόμο, το χωματόδρομο που ήταν τότε και κατέβηκα και φτάσει στα μισά. Και λέω, μα καλά, οι γιατροί δεν σήκωσαν τα χέρια ψηλά. Και τώρα έγινε τίποτα. Μου είπε ότι είμαι εντάξει. Για να δω κι εγώ, μπορώ να ψάλω. Και εκεί που ήταν η ερημιά, άρχισα να ψέλνω το Κύριε Γέκραξα, που ποτέ δεν μπορούσα να το πω. Ούτε το κρά, ούτε το ξά. Τίποτα, κανένα. Αυτά τα σύμφωνα ειδικά δεν βγαίνανε με τίποτα. Μόλις άρχισα να το ψέλνω, πεντακάθαρη η φωνή μου. Έβγαιναν όλα, νεράκι τρέτρεχε η φωνή μου. Περίεργο. Χάρηκα τόσο πολύ, δεν πετούσα από τη χαρά μου. Έγινα λοιπόν καλά. Εντάξει, θα ξαναψέλνω πάλι στο κλεισάκι, είπα. Τι ευτυχία, τι χαρά. Έψαλα εκεί μες στον δρόμο, πετώντας από χαρά, χοροπηδώντας. Αλλά να μην σκεφτώ καθόλου εκείνη την ώρα να γυρίσω πίσω, να τον προλάβω, να πέσω στα πόδια του, να του πω σας ευχαριστώ, μου κάνατε θαύμα. Δεν το σκέφτηκα. Και συνέχισα το δρόμο μου να φτάσω στον προορισμό μου. Πολύ τον ευχαριστώ. Είναι ο μεγαλύτερος Άγιος από όλους. Όλοι οι Άγιοι. Αλλά ο Άγιος Πορφύριος είναι ο Άγιος της καρδιάς μας. Ο Άγιος που μας αγαπά, που μας πονά. Και εγώ τον αγαπώ πάρα πολύ. Όταν με αξιώσει ο Θεός να πάω στον Παράδεισο και τον συναντήσω, τότε θα τον αγκαλιάσω, θα τον φιλήσω, θα του πω με όλη μου την καρδιά, Άγιε Πορφύριε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το μεγάλο δώρο που μου χάρισες, να μπορώ να ψέλνω. Και τώρα κάθε φορά που ψέλνω σκέφτομαι ότι δεν ψέλνω εγώ. Τα Άγια χεράκια του μ' ακούμπησαν τα χείλη μου και γι' αυτό η φωνή μου, μου λένε οι άλλοι ότι ψέλνω καλά. Η ευλογία του είναι, η δική του ευλογία. Κάθε φορά που ψέλνω, ο νους μου είναι ότι σε εκείνον το χρωστώ. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το μεγάλο δώρο που μου έκανε. Νιώθω πολύ ευτυχισμένη που τον γνώρισα, γιατί πραγματικά είναι ένας Άγιος που έχει πάρα πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη για τους ανθρώπους, για τον κάθε πονεμένο. Ό,τι και να έχεις, σε καταλαβαίνει, σε νιώθει σαν να είναι δικό του το πρόβλημα. Και προσπαθεί να το ξεπεράσεις. Πραγματικά τον ευγνωμονώ με όλη μου τη ζωή. Είναι ένας Άγιος, ο πρώτος από όλους. Ο μεγαλύτερος Άγιος. Ο δικός μας Άγιος. Ο Άγιος Πορφύριος.